Αύριο θα παίξω ένα map σήμερα με έναν φίλο μου. Γεια παιδιά! Κανονικά στο πάλι το Σαντιάτικο, το σχολείο σας, έπρεπε να δείτε όλη τάξη ένα πράγμα. Δεν πρέπει να το είχατε συνοηθεί. Έχουμε κάποιες ιδέες εδώ πέρα. Τι? Να δείτε όλοι το ίδιο. Το σκουλίδες. Θα γίνετε όλοι τρόλς. Δεν θα δίνουμε τρόλ, δεν θα δίνουμε τρόλ, θα δίνουμε τρόλ. Κάποιοι μπορεί να γίνουν και μπαμπούλιδες. Μαμά, ησυχία, κάνουμε βίντεο. Ποια είναι η μαμά πάλι? Ρε, τι κάνεις ρε? Ρεζίψω, άντε ρε μου, εμένα μου την πέφτεις. Το σκηνή. Κάτσε να γνωριστούμε στο κανάλι σου. Σταμάτα να γνωριστούμε. Εντάξει, θα γνωριστούμε. Γεια σας παιδιά, κοίταξε με. Γεια σας παιδιά. Αράς εδώ πέρα. Πώς είπες? Και σήμερα είμαι τόσο προ. Εμένα εγώ είμαι περισσότερο προ. Ο οποίος ο άλλος φεύγει. Τι κάνεις ρε? Απαγορεύεται να δεις ξύλους μαθητές. Κοιτάξτε ποιο skin. Τέλειο. Ρε! Άντε λοιπόν, άντε ας παίξουμε. Εσύ κάτσε εκεί πέρα και θα προσπαθείς να πέσεις σε μια τρύπα εκεί μέσα. Άσε με. Άσε χτυπήσω. Εκεί κάτω έχει μια τρύπα με νερό. Πέσε πρώτος. Δεν πρέπει, εγώ πρέπει να πάω σε άλλο νησί. Πάμε. Με το 3 θα πέσουμε. Εγώ πες τώρα Όχι, μην πέσεις, πρέπει να πέσω κι εγώ. Χαχα. Ναι. Είναι πανδύσκολο να βοηθήσεις μέσα. Ναι, εύκολο. Όχι ρε. Πανεύκολο Ρε, τι με σκότωσε εμένα, μόνο σου που σκοτώθηκα. Αν τα καταφέρω. Απ' την άλλη πήγαινε. Τέλος πάντων. Αν καταφέρω να πέσω μέσα, δεν θα πάω αλλού. Ναι, πέσησα! Περίμενε, μην κουνηθείς, πρέπει να... Wow! Μην κουνηθείς, είπα. Δεν θα κουνηθώ, που θα παίρνω λίγο τα πράγματα τα diamond. Πώς πέσεις μόνος Μην σου? κουνηθείς, μην πας σ' άλλο νησί. Το τι? Γιατί πρέπει να πέσω κι εγώ, δεν είναι δίκαιο. Δεν πειράζει. Minecraft παίζουμε. Να κάνουμε τις συνεργασίες, είπα. Δεν πάει να πάμε στη μέση. Κλέφτης. Παιδιά, ο Νίκος είναι κλέφτης. Δεν πήγα στη μέση και δεν με λένε Νίκο. Magic με λένε. Το κανονικό του όνομα είναι Νίκος. Και αυτό ότι δεν είναι Νίκος, αλλά είναι Ζήφτος. Πλάκα είναι. Δεν πειράζει. Πάντως το δικό μου skin είναι πιο ωραίο. Ακόμα λίγο και θα πέφτω. Στον κόσμο μας εμείς. Δεν θέλω iron πράγματα, ούτε stone. Μου δείτε μου την σπαθιά stone. Έχεις πάθει diamond. Εγώ έχω σπάθει diamond. Κάτσε λίγο άνθρωπε του Θεού. Πρέπει να δεις εγώ πώς είμαι ρε. Βρέχει. Μα τι νοιάζει. Να του ρίξουμε το τσίδα ρε πώς είμαι εγώ. Πώς μας εδώ. Κάτσε λίγο. Να σε... Diamond σπαθί και εσύ. Άστε. Full armor. Ξέρω από το τι να κάνω μερικά πράγματα. Εμένα μόνο το helmet μου μένει και είναι full. Έπεσα. Έχω ακόμα μια ζωή. Ακόμα. Ναι. Δεν με δείχνει. Και τι άλλο. Ρε, πώς ήρθες εδώ ρε. Πότε πρόλαβες ρε. Δεν πάει να έρθει στο ίδιο νησί με εμένα. Ρε, δεν ξέρω εγώ δεν με σκότωσες πάνω. Στο νησί τουλάχιστον. Ρε, Στο νησί δεν ήσουνα. σκοτώθηκα όμως, αλλά... Δες armor. Που βρήκα. Πού το βρήκες ρε. Στα chest. Πώς είναι έτσι ένα έτσι. Είναι τα έξω pack. Άρα με τα τρέξω πακ. Με έχει γυαλίσει αυτό το πρωί. Από το πρωί
Πλάκα κάνω ρε. Ουί. I have a man. I have an apple. Με τίποτα δεν μπορεί να προσδιοθήσει εκεί μέσα. Splash potion. Μπορεί να μου... Ρε, Τι. τι όπλα είναι αυτά ρε. Diamond, σπαθί είναι. Γιατί είναι τέτοιο χρώμα. Γιατί είναι το texture pack σου λέω. Λίγο περίεργο. Bow. Να προσδιοθώ προσπαθώ. Θα σου δείξω σένα. Έλα Ε. τώρα. Α! Να προσέχει τι μπορούμε να κάνουμε. Είναι πολύ δύσκολο. Μην κλάς. Ναι, πλάκα κάνεις τώρα. Σπαστικό δεν είναι. Να μου τη χάτσες, όλες μια χαρά θα ήταν. Ναι, επιτέλους προσγειώθηκα. Προσγειώθηκες. Ρε! Ναι, άδειες ολόκληρο. Έχεις full diamond πανοπλία. Κοίτα με μου απέναντί σου. Α, τίποτα δεν είναι. Α, ρε, πώς τα έχω αυτά. Πώς έχω diamond πανοπλία, ρε. Δεν ξέρω ούτε κι εγώ. Σου πω κακά νέα, Νίκο. Τι, Εκεί που πήγες έχω πάει. το κατάλαβα. Δεν σε κρατάω. Τα αυγά μου. Μμμ. Μα πώς θα πήρες αφού έπεσα κάτω. Δεν σε πέτυχα. Ρε, σηκώτησε εδώ πέρα, ρε βλάκα. Νομίζω θα αγγίζεις το Magic Rabbit τόσο εύκολα. Τόσο εύκολα. Αν θυμάσαι ότι κάνουμε βίντεο, Δεν δείτε κακό εσύ. Όχι, αν το θυμάσαι. Θυμάμαι. Είναι ντροπή να γίνεις βεζίλη. Μόνο σου πεθαίνεις εσύ. Δεν πέθανα. Τότε ποιο λόγο κάτι χτυπήματα. Πέφτω. Ουα, ρε μου έδωσε diamond σπαθί. Μαγειμένο. Μμ, Ναι, εγώ τα αφήνω. ναι. Αφήνεις δηλαδή τα diamond πράγματα. Ναι, σάπνε σένα και εγώ το έχω. Ξέχασα να σου πω. Έχω bow. Ξέχασα να σου πω, έχω και εγώ bow. Χα. Ξέχασα να σου πω. Έχω κι εγώ σάπνε σένα. Τα μου σπαθί. Κανονικά πρέπει να μπορούσαμε να πετύχουμε στο μεσαίωνης, αλλά τέλος πάντων. Όχι, δηλαδή. Εντάξει. Νίκο. Άστε μας εσύ με τα Νίκο. Έχεις πάει στη μέση. Όχι. Εντάξει. Γιατί εσύ έχεις πάει στη μέση. Όχι. Τότε. Θα είσαι αμμόνια εδώ πέρα. Θέλω μπριζόλες μόνο. Εγώ παίρνω μαζεμένο τόξο και τα παρατάω όλα πίσω. Νίκο, για ψάξε λίγο το nickname. Το πιο. Το nickname. Ρε, έτσι είσαι. Έρχομαι την εκδίκησή μου. I come with you. Μόνο τα 1000 τόξα. Κουτσί στραβή στον Άριο Παντελεήμονα. Πάρ' τις snowballs μου. Πάρε τα. Να τάσεις. Μη στα χρωστώ. Συγγνώμη, αλλά έχω health potion.
Τι έσαι, Health potion. πού το βρήκες αυτό πάλι. Στα chest. Ναι. Άχρηστη. Πλάκα κάνω. Τι. Τυρί. Πώς με είπες. Μια χαρά παίκτη. Άντε. Ναι ρε εσύ, όπου θα μου πετύσεις έτσι. Το βλέπω αυτό που κάνεις, Εκδίκηση. Εγώ πρέπει να πάρω εκδίκηση. Τι. Κάνεις. Μου ρίξες health. Βλάκα. Να πάρει ευχή. I killed you! Winner is Nick. Όπως λες εσύ. Δίτες. Ναι, να παίξουμε survival. Εντάξει. Επειδή δεν πάνε εμείς τους κάνουμε τα βίντεο μας μεθοδικά, αυτή τη φορά είναι της αγόντρα, θα μπορεί να ζήσει ο Ρενάλντο, δεν ξέρω.